Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην Τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε, πώς είστε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, σας ευχαριστούμε που είσαστε αληθινοί, σας ευχαριστούμε για τα σχόλιά σας και πιο πολύ που μας θυμάτε και κάθε μέρα μας έχετε στις κουζίνες σας. Πήρα άπειρα μηνύματα να σας κάνω ένα γιαουρτογλυκό χωρίς ζαχαρουχό, χωρίς αντιγύ, χωρίς το γιαουρτογλυκό που βλέπουμε τόσα χρόνια στο διαδίκτυο που είναι ακριβώς το ίδιο και να μην είναι σούπα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά. Θέλουμε γιαούρτι στραγγιστό, θέλω σοκολάτα ψιλοκομμένη γάλακτος, θέλω μπισκότα με γέμιση φράουλας. Θέλω μαρμελάδα φράουλα, εμένα είναι σπιτική, εάν δεν έχετε σπιτική θα πάρετε μια αγοραστή. Και το super duper μαγικό υλικό που βάζω πάντα εγώ και δεν το αλλάζω 9 χρόνια, μασκαρπόνε και μόνο του Lidl γιατί είναι πιο φθηνό και δεν είναι σούπα. No sponsor, φύγαμε να το φτιάξουμε. Πραγματικά αυτό το γιαουρτογλυκό με γεύση κις γίνεται ακριβώς σε 3 λεπτά και για να μην ανακατεύω μία ώρα με τη Μαρίς για να κατέβω και ανακατεύω και γίνεται σούπα το γλυκό, με το mixer Heroes θα το κάνουμε αμέσως. Λοιπόν, θα ρίξουμε το μασκαρπόνε μας. Όλα τα υλικά τα βρίσκετε κάτω στο κουτί περιγραφής, πατήστε τα υλικά εδώ. Μπαίνετε στο νέο μας site www.vasiacrazykitchen.com. Είναι τα πάντα αναλυτικά και οι διαστάσεις των ταψιών και ο χρόνος χρησίματος και όλα. Και φυσικά την καρτέλα που μας κάνει σκηνοθετάρα μας. Τώρα θα ρίξω και το γιαουρτάκι μου. Παιδιά, εάν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε και 4-5 κουταλιές άχνη. Εγώ δεν θα προσθέσω γιατί είναι και η σοκολάτα γάλακτος, είναι και η μαρμελάδα, είναι και τα μπισκότα έχουν ζάχαρη και ο Δημήτρης δεν θέλει πολύ ζάχαρη. Παίρνω το mixer Heroes, δεν θέλει πολύ μυαλό και το αφρατεύω αυτό το μείγμα για 2 λεπτά. Αφού το γιαούρτι με το μασκαρπόνε το χτύπησα ακριβώς 3 λεπτά με το mixer Heroes και η κρέμα είναι εκπληκτική. Γιαούρτι με μασκαρπόνε, θέλω να το δοκιμάσετε. Όχι με ζαχαρούχο, όχι με κρέμες γάλακτος, να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Τι κάνουμε, παίρνουμε τα μπισκότα μας, τα γεμιστά φράουλας, τα σπάμε με τα χεράκια μας. Έτσι. Θα βάλω σοκολάτα γάλακτος κομματάκια, να το κάνω σαν στρατσιατέλα, γι' αυτό σας λέω δεν βάζω και άγνη. Όποιος είναι πολύ γλυκατζής μπορεί να προσθέσει και 5 με 4 κουταλιές της σούπας άχνη. Για μένα όμως δεν χρειάζεται. Σπάμε τα μπισκοτάκια μας, θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί και είναι έτοιμο. Και όταν εννοούμε γλυκό, δροσερό, γιαουρτογλυκό σε 3 λεπτό, εννοούμε αυτό εδώ. Ακριβώς σε 3 λεπτά. Ούτε κάνω κρέμες ούτε τίποτα. Λοιπόν, χωρίς ψησίματα, χωρίς βρασίματα, χωρίς φούρνους. Τώρα θα ρίξουμε τη σοκολάτα γάλακτος. Σας το ξαναλέω, γάλακτος θέλω γιατί θυμίζει γεύση κις. Και τώρα εγώ εδώ πέρα θα βάλω και μέσα 3 μεγάλες κουταλιές μαρμελάδα και μετά θα βάλω και από πάνω άλλες 3. Παιδιά, αυτό ήταν το γλυκό, γι' αυτό με αγαπάτε γιατί μου λέτε ότι σας κάνω γρήγορες, εύκολες και φανταστικές συνταγές. Γι' αυτό σας αγαπώ κι εγώ, γιατί σας έχω κάθε μέρα. Δεν θα έχει νόημα να τα λέω μόνη μου και να τα ακούω μόνη μου. Λοιπόν, τα ανακατεύω πάρα πολύ καλά και θα τα στρώσω σε ένα ταψάκι. That's it. Το έστρωσα το γιαουρτογλυκό εκεί της Βασούλας σε ένα ωραίο πυρεξάκι. Αυτή παιδιά είναι μικρή δόση, θα μου βγάλει 4 με 5 κομμάτια. Εννοείται ότι αν θέλετε για παραπάνω άτομα θα κάνετε διπλή δόση, δηλαδή διπλά υλικά. Είναι φανταστικό. Βρε, κάντε κανένα like, κάντε κανένα subscribe, δωρεάν είναι που τα βλέπατε και δεν πάτε. Δεν σας χρεώνουμε, καλέ.
Subscribe στην τρελοκαναλάρα θέλω, γιατί μας βοηθάτε να γινόμαστε καλύτεροι. Και όπως έχουμε πει, να μας ακολουθήσετε και Instagram και Twitter και TikTok, Βάσιας Crazy Kitchen. Λοιπόν, τώρα έχω την υπόλοιπη μαρμελάδα, θα τη στρώσω από πάνω. Μαρμελάδα θα την απλώσω και εγώ, παιδιά, θα βάλω πάλι λίγη σοκολάτα γάλακτος κομματάκια, γιατί τη γουστάρω, μ' αρέσει ρε παιδί μου. Ο Δημήτρης άμα τη δει θα πει, έβαλες μέσα, έβαλες και πάνω, άσε μας ρε Δημητράκη, ή την κάνουμε την αμαρτία ή δεν την κάνουμε. Είναι ένα φανταστικό, γρήγορο, εύκολο, διαφορετικό από αυτά που ξέρετε, γιαουρτογλυκό kiss. Θα σας πάρει τα μυαλά. Λοιπόν, τη στρώνουμε καλά τη μαρμελαδίτσα μας, όχι πάρα πολύ γιατί έχουμε βάλει και μέσα. Παιδιά μου είπε να μην βάλω, τώρα είναι μέσα, αλλά εγώ θα βάλω γιατί μου αρέσει. Λοιπόν, στο ψυγείο 4 με 6 ώρες και έρχομαι να σας κεράσω και να σας δροσίσω. Περάσαν 6 ώρες, ήρθα να σας κεράσω, να το ευχαριστηθούμε. Είναι καταπληκτικό γιαουρτογλυκό, έχει γεύση kiss. Ποιος δεν αγαπάει τη σοκολάτα την kiss. Ξέρετε ότι η σοκολάτα με φράουλα είναι ο καλύτερος συνδυασμός. Και τώρα θα πούμε και ένα ρητό της Δημητρούλας που αγαπάω, όταν η ψυχολογία της γεύσης συναντάει τη βασούλα. Άντε γεια! Λοιπόν, θέλω πολλά like, θέλω να κάνετε subscribe στην τηλεοκαναλάρα μας, γιατί μας βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι. Θέλω να ξέρετε ότι όλα τα υλικά υπάρχουν πάντα κάτω στο κουτί περιγραφής. Πατήστε τα υλικά εδώ και μπαίνετε στο νέο μας site www.vasiacrazykitchen.com. Θα το ερωτευτείτε, θα το φτιάχνετε συνέχεια, σε 3 λεπτά είναι έτοιμο και όχι σε 13 και θα γίνει το γιαουρτογλυκό του καλοκαιριού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά.